ενημερώσω ότι το σωματείο μας δεν έχει πάρει ακόμα απόφαση για τη συμμετοχή. Έχει γίνει πρόταση. Η πείρα έχει δείξει ότι συμμετέχουμε αλληλέγγυοι στις περισσότερες των κινητοποιήσεων. Είμαστε μέλος της Ομοσπονδίας του Επισητισμού Τουρισμού. Θεωρούμε τα προβλήματα των συναδέλφων των εποχικών ότι πρέπει να τα στηρίξουμε σε κάθε περίπτωση, όπως είπε και ο συνάδελφος ο Μανώλης και ο συνάδελφος ο Σύφης. Εγώ θα πω ότι και οι διανομής επηρεάζονται από τον τουρισμό. Ναι, μεν μπορεί να δουλεύουν όλο τον χρόνο, όπως υπόθηκε, αλλά το καλοκαίρι η εντατικοποίηση που υπάρχει λόγω και της αύξησης του τουρισμού είναι πολύ μεγάλη. Οπότε τα προβλήματα που έρχονται να αντιμετωπίσουν οι διανομής είναι ότι αναγκάζονται να δουλεύουν 60-70 ώρες στον ήλιο, στον καύσωνα, με ανασφάλιστη εργασία τις περισσότερες φορές. Δηλαδή, στην πόλη μας ιδίως είναι πολύ μεγάλο το... Έχει παρατηρηθεί το γεγονός να δουλεύουν 15 ώρες ασφαλισμένοι και να δουλεύουν 60-70. Τα τροχαία, τα εργατικά ατυχήματα στην Ελλάδα είναι μέσω όρο 15 το χρόνο πάνω στο μηχανάκι, κάτι που σημαίνει ότι όσο πιο πολύ εντατικοποιείται η δουλειά, όσο πιο λίγη προσοχή υπάρχει στα μέτρα ασφαλείας που παίρνουν οι εργοδότες για τα μηχανάκια, για το οργισμό και οτιδήποτε, αυξάνουν αυτούς τους κινδύνους. Και το καλοκαίρι, τη σεζόν λοιπόν που θα έρθει, αναμένουμε κι εμείς πάρα πολύ μεγάλη εντατικοποίηση και χτυπάμε το καμπανάκι και σε αυτό το τομέα, να μην το παραλείψουμε, με την ευκαιρία κιόλας ότι συμμετέχουμε κι εμείς στην Ομοσπονδία Επισητισμού Τουρισμού.